παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Night in the Forest. Πάμε να το παίξουμε. Λοιπόν, η υπόθεση είναι να βρούμε τα 4-5 χαμένα παιδιά. Δεν θυμάμαι πώς είναι. Θέλω να παίξω με δύο. Ελάτε. Ο άλλος ο φίλος που είναι. Μπήκα σήμερα level 2. Φέρω. Πέτα όλα. Μεγάλωσε ο χάρτης. Και τώρα που είπα για το χάρτη, πώς φτιάξουμε και ένα χάρτη. Σου. Ξέρω ότι υπάρχει τσέστ. Αλλά υπάρχουν φακί. Φακό. Πού είναι. Εντάξει, πάμε τη μέρα. Θα κάνω craft ένα χάρτη. Και θα το βάλω. Τέλεια. Τώρα πρέπει να ξεκλειδώσουμε όλο το χάρτη μάλλον για να βγούμε. Αυτό το ελάφι. Τι έγινε, φοβάσαι. Μην φοβάσαι. 1, 2, 3. 2, θα μου πειράζει. Κάτι ξέρω. Στην φωτιά. Και να το. Θα φάω καρότα ρε. Δεν μπορώ άλλο. Θα φάνω. Δεν θα πεθάνω, απλώς θα δίνω να τράξω. Και έχει ένα σπίτι. Πάμε να το εξερευνήσουμε. Και δεν ξέρω αν θα είναι κάτι καλό. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό το σπίτι. Καλά θα πάει αυτό νομίζω. Ψωμί, τι είναι αυτό. Πάμε εδώ. Ευχαριστώ. Σεντούκι. Έξω το please. Κάτι καλό. Το καλύτερο. Σίγουρα. Ωραία, έχω γεμίσει. Όχι. Δεν κοσμώ. Βάλε τις καρέκλες στη φωτιά. Όπα. Βάλε τις. Πέρα. Και έχουμε ένα ξύλο. Ακόμα. Θα βάλω στη φωτιά. Γιατί όχι. Τα χιόνια ρε. Όπα ρε μπροκολόκο. Περίμενε. Κάπου υπάρχει μια νεράγια εδώ. Την νεράγια με πάρουμε την έχω ξεκλειδώσει. Όχι. Τρέχα ρε, τρέχα στη φωτιά. Πρέπει να πάμε τουλάχιστον level 3, level 4 με τη φωτιά. Φέρε ξύλο, φέρε. Σπάσε εσύ φύγε. Δεν μπορούσε εσύ. Τέλεια.
εδώ ξύλα, φέρε. Φέρε μπόλικα ξύλα, μπόλικα. Έτσι, θα μας φτάσουν για μια ζωή. Κι άλλο ένα. Έχουμε σχεδόν 2,5 τη φωτιά. Εδώ, level 2 φωτιά. Σεντούκια. Ίσον επιβίωση. Γίνεται. Εδώ πέρα. Όπα. Σφαίρες. Οκ. Βαδερχάκια. Άουτς. Αυτό πόνεσε. Άουτς. Άου. Αου. Πάρε το κρυβό. Τρέχα. Τι κάνω, πού βρίσκομαι, τι είμαι, τι κάνω. Εκεί έχει ένα σεντούκι. Ανέβα πάνω. Τρέχα. Μακριά από το μοτράκι. Έχει φύγει ο ρεκός. Φέρω και αυτό. Δεν υπάρχει λύκος, δεν υπάρχει τίποτα. Όχι, νύχτωσε. Και όταν να κρυφθώ σε αυτό το κρεβάτι, όχι. Πάμε τώρα στη φωτιά μας. Ήρθα στη βάση μου. Θα φτιάξουμε, θα κάνουμε ένα break. Όχι, δεν μπορούμε, φέρουμε άλλα 4 ξύλα. Πάμε να πούμε τι έγινε με αυτό το παιδί. Τι έγινε. Το ήταν σε ένα βάσος. Θα το βρήκε ένα ελάφι, τρόμαξε. Τον πήρε και τον κλείβωσε κάπου. Γιατί έχω 4. Πώς φας. Α, ναι, μην μου πεις. Έχω καρέκλα. Ναι, έχω καρέκλα, ρε. Βάζω στη φωτιά. Πάρε. Όψη. Φέρτα. Φέρε. Λοιπόν, κάνουμε αυτό. Και αυτό τι είναι. Δεν ξέρω. Θα φτιάξουμε. Σου. Εδώ θα βάλουμε το ρολόι. Σε ένα λεπτό γίνεται. Τώρα εδώ θα βάλουμε δεξιά. Μπορούμε να φτιάξουμε παγίδες. Μπορώ να φτιάξω και ένα ράφι. Ξέρεις κάτι. Φτιάξω ένα ράφι. Θα φτιάξω και ένα ράφι. Και θα το βάλω κάπου εδώ. Τέλεια. Όχι. Δεν έχω φωτιά. Δεν έχω. Πάει και ο χάρτης. Πάνε όλα. Πρέπει να μαζέψω γρήγορα ξύλο. Αλλιώς δεν μπορώ να επιβιώσω τη νύχτα. Δεν μπορώ. Τελείωσα το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.